Θα ήθελα να αναφέρουμε μια πάρα πολύ σημαντική εκδήλωση με όνομα Παιδί και Καρκίνος πέρα από το φόβο. Ήταν μια εκδήλωση ουσιαστικά να γίνουν πολλοί άνθρωποι δότες μυελού των οστών, σωστά, και να φέρετε όσο πιο πολύ κόσμο μπορείτε ώστε να τους ενημερώσετε για αυτό το θέμα, να τους κινητοποιήσετε, ευαισθητοποιήσετε. Κάτι πολύ πρωτοποριακό. Δεν θα είναι πρωτοποριακό, είναι αυτονόητο. Σίγουρα η ευαισθησία έχει να κάνει και από προσωπικό βίωμα. Όσοι γνωρίζουν, εδώ όλος ο κόσμος τι έχουμε βιώσει ως οικογένεια. Άρα, μέσα από όλο αυτό και μέσα την ευλογία το ότι εγώ βγήκα συμβατός δότης μυελού, το οποίο ήταν μια ευλογία και όλο αυτό δεν θέλω να το πω ιδιαίτερα γιατί να διαφημίζουμε, αλλά έχουν μπει πολλοί ακόμα δότες μυελού. Αυτή ήταν μια προσπάθεια η οποία ήταν ομαδική, που να ήταν η πρωτοβουλία μου, αλλά κυριότερα ήταν τη ασπασία τη μέλου, η οποία και αυτή έχει βιώσει μια κατάσταση και είναι, δόξα τω Θεώ, τέλεια. Άρα είμαστε υποχρεωμένοι εμείς που έχουμε βιώσει αυτή την κατάσταση να μεταλαμπαδεύσουμε τη σημαντικότητα, το πόσο μαθηματικά όταν κάποιος γίνει δότης μυελού, εσείς οι νέοι πρέπει να είστε όλοι, αυξάνονται οι πιθανότητες σε πολύ σοβαρά επίπεδα να σωθεί ένας άνθρωπος μας. Άρα πιστεύω μέσα μου και πιστεύουμε όλοι, όχι μόνο εμείς ως διοίκηση, αλλά άπαντες, γιατί αυτό δεν είναι πολιτικό, αυτό έχει να κάνει, είναι κοινωνικό, έχει να κάνει για όλους μας. Γιατί κανένας μας ξέρει τι ξημερώνει. Άρα πιστεύουμε όλοι μας, γιατί αγκαλιάστηκε η προσπάθεια από όλους, το ότι αυτό θα μεγαλώσει.